Ο τρελός του χωριού, ο συνωμοσιολόγος, και πριν φυσικά από λίγα χρόνια υπήρχε και η νέα εισαγωγή στο λεξιλόγιο μας της λέξεως ψεκ, από τον ψεκασμένο και από τον ουρανό τον ψεκασμένο. Πριν λίγες ημέρες κάναμε ένα βίντεο ότι δεν είναι αφρικανική σκόνη το φαινόμενο αυτό που παρατηρείται τελευταία στην Ελλάδα, αλλά πρόκειται για τροποποίηση του καιρού, και μάλιστα αναφέραμε και ένα γνωστό όνομα της ελληνικής τηλεόρασης, το οποίο το προωθεί αυτό πλέον. Ακούγεται κάπως παράξενο, έτσι. Κι όμως είναι. Πώς δηλαδή μετά από πολλά χρόνια που σε θεωρούν ψεκασμένο, ξαφνικά αρχίζουν και αλλάζουν γνώμη και αρχίζουν και παραδέχονται πράγματα. Πώς γίνεται αυτό? Μία απλή λογική είναι ότι υπάρχει η λογική της μετάβασης. Δηλαδή αρχίζουν και καταλαβαίνουν ότι ο κόσμος πλέον το έχει τούμπανο και σου λέει, αφού δεν γίνεται διαφορετικά, ας αρχίσουμε να το παραδεχόμαστε. Και αυτό που θα σας διαβάσω σήμερα πιστεύω ότι θα σας κάνει επίσης πολύ μεγάλη εντύπωση, και η απόδειξη για όσα σας λέω εδώ και πάρα πολύ καιρό για πολλά θέματα βρίσκεται και έγκυται στο γεγονός ότι τελικά όσο ψάχνεις τόσο βρίσκεις. Και ας λένε μερικοί ότι είναι κουραστικό να ψάχνεις, δεν πειράζει. Αν ψάχνεις κάθε μέρα από λίγο, κάτι θα βρεις. Όπως για παράδειγμα αυτό εδώ το μαργαριτάρι, ίσως και σμαράγδι, που θα σας διαβάσω σήμερα. Όλο τυχαίως το διάβασα στο metrosport.gr. Ακούστε τώρα εδώ κάτι δηλώσεις πλέον που γίνονται. Ο μετεωρολόγος, ειδικός, θα τα λέω αργά για να μην χάσετε κάποια σημαντική λέξη, γιατί αυτό είναι όντως σημαντικό το άρθρο. Ειδικός, ακούστε, και θυμηθείτε τα λόγια της κοπέλας της Ελληνίδας μετεωρολόγου από τη Φινλανδία. Ειδικός στον τομέα τροποποίησης του καιρού. What? Γιώργος Φαραζούλης, μιλώντας στο Sky, ανέφερε πως η τροποποίηση του καιρού δεν είναι μια συνωμοσιολογία, είναι και ένα σίο στη μέση, αλλά είναι μια μέθοδος που δοκιμάζεται τα τελευταία 50 χρόνια και μάλιστα με μεγάλη επιτυχία σε όλο τον κόσμο. Άνω τελεία. Γιατί δεν τα λέγατε αυτά, όχι μόνο ο κύριος Φαραζούλης, και άλλοι άνθρωποι πριν 10-20 χρόνια? Και έβγαινε συνεχώς κόσμος και τον λέγανε τρελό. Συνεχίζουμε. Σύμφωνα με τον κύριο Φαραζούλη, επαναλαμβάνω, ειδικός μετεωρολόγος στον τομέα τροποποίησης του καιρού. Το ακούτε? Το ακούτε? Απίστευτο. Το πρόγραμμα εφαρμόζεται κυρίως στις περιοχές της Μακεδονίας, Πέλα, Ημαθία, Κιλκής, Πιερία, καθώς επίσης και της Θεσσαλίας, με τις γνωστές πλημμύρες που είχαμε. Και λέει, δήλωσή του, ψεκάζουμε τα σύννεφα συνέχεια. Μπράβο, συγχαρητήρια. Τελευταία φορά που ψεκάσαμε ήταν πριν 4 ημέρες, είπε, αναφέροντας επίσης πως το πρόγραμμα εφαρμόζεται από τον ΕΛΓΑ, κανονικά και με τον νόμο, έναν οργανισμό που είναι εποπτευόμενος από το Υπουργείο Γεωργίας. Department of Agriculture, είναι και στην Αμερική ακριβώς το ίδιο Υπουργείο που κάνει και εκεί πέρα φυσικά τους ψεκασμούς, μόνο που οι Αμερικανοί έχουν άλλες 200 από πίσω επιχειρήσεις και οργανισμούς. Μιλάμε για μια χώρα μαμούθ, έτσι, μαμούθ. Συνεχίζουμε. Ερωτηθείς εάν θα μπορούσε να γίνει κάποιο λάθος, λες και είμαστε θεοί και το ξέρουμε και έχουμε υπολογίσει όλους τους αλγόριθμους, και να προκληθεί ακραίο καιρικό φαινόμενο όπως μία καταρακτώδης βροχή, ο κύριος Φαραζούλης τόνισε πως εάν γίνονται όλα όπως πρέπει, δεν υπάρχει τέτοιο ενδεχόμενο. Όσοι με ξέρετε, θα ξέρετε πως έχω μία αρετή. Το έχω αποδείξει και στα Ευαγγέλια, την Καινή Διαθήκη που κάνω ανάλυση. Τι? Δεν χάνω λέξη από αυτά που διαβάζω. Και αυτό είναι ένα χάρισμα που έχω και με έχει βοηθήσει τρομερά στο να κάνω σωστή ανάλυση των θεμάτων που κάνω. Πριν συνεχίσω, κάντε και ένα like.
παρένθεση, να το δούνε και άλλοι φίλοι το βίντεο αυτό. Ακούστε. Τόνισε πως εάν γίνονται όλα όπως πρέπει, δεν υπάρχει ενδεχόμενο να έχουμε ακραία καιρικά φαινόμενα. Πάρα πολύ έξυπνος. Αν γίνονται όλα όπως πρέπει. Όπα. Τι σημαίνει αυτό, αν γίνονται όλα όπως πρέπει? Ότι το έχουν δοκιμάσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Έχουν βρει μια φόρμουλα, αυτό που λέμε modus operandi. Ξέρουν τι δουλεύει, ξέρουν τι δεν δουλεύει και ξέρουν πώς πρέπει να εφαρμοστεί και τι ποσότητα από αυτά που ρίχνουν πρέπει να πέσει και σε ποια χρονική στιγμή, ώστε να μην υπάρξει βλάβη. Συνεχίζουμε όμως, γιατί θα απαντήσει και ο ίδιος ο άνθρωπος σε αυτά. Ακούστε. Δήλωση του ίδιου, συνεχίζει. Ο άνθρωπος, λέει, προσπαθεί να αλλάξει στο μέτρο του δυνατού κάποια καιρικά φαινόμενα, το παίζει δηλαδή Θεούλης, που αυτά δεν είναι πολλά. Και τώρα μας λέει ποια ακριβώς είναι αυτά. Απλά να μην πέσει χαλάζι, να καταστήλει το χαλάζι, φυσικά και όλα γίνονται για τις αγροτικές καλλιέργειες, έτσι, για να ξέρουμε και τι λέμε. Όλα τα κάνουν, υποτίθεται, για το καλό μας και για τις καλλιέργειες, έτσι. Και να μην παίξω εγώ τον κακό το συνωμοσιολόγο, ότι γίνονται για άλλους λόγους, βαρέα μέταλλα και τοξεμία, όχι. Αυτά είναι θεωρίες συνωμοσίας. Γίνονται για τις καλλιέργειες και φυσικά για τον καιρό. Να έχει κάποιες φορές καλό καιρό, να μην χαλάσουν κάποια φεστιβάλ. Απλά να μην πέσει χαλάζι, να καταστήλει το χαλάζι, να προκαλέσει βροχή σε μέρη που υποφέρουν από παρατεταμένη ξηρασία, ανομβρία, να αυξήσει το χιόνι, πάλι για θέματα ξηρασίας και όχι για τουριστικούς λόγους, καθώς επίσης και να διαλύσει ομίχλη σε αεροδρόμια, καθώς εξαιτίας τους υπάρχουν πολλές καθυστερήσεις και φυσικά θα συνεχίσω και θα πω κάποιες αναβολές, ας πούμε, στις πτήσεις. Ο κύριος Φαραζούλης εξήγησε πως υπάρχει βέβαια και ένα όριο στις δυνατότητες τροποποίησης του καιρού. Κάτι μας λέει αυτό πάλι. Πάλι είναι η λέξη ανάμεσα στις λέξεις. Υπάρχει και ένα όριο. Δεν μπορεί, για παράδειγμα, συνεχίζει ο ίδιος, να προκληθεί βροχή αν δεν υπάρχουν σύννεφα, και μάλιστα όχι όποια σύννεφα να είναι, αλλά κάποιας κατηγορίας σύννεφα που έχουν μέσα έντονο δυναμικό, άρα έχουν αναλύσει τι παίζει, δηλαδή είναι κατακόρυφης ανάπτυξης, στα οποία μπορούμε να ενεργοποιήσουμε τον μηχανισμό της βροχής, τόνισε. Σύμφωνα με τον ίδιο, υπάρχουν δύο υλικά τα οποία χρησιμοποιούνται κυρίως για την τροποποίηση του καιρού, με τα οποία βομβαρδίζουν τα σύννεφα ειδικά τροποποιημένα αεροπλάνα. Ωραία. Πριν λίγα χρόνια λοιπόν που έβγαινε ο κόσμος και τους τα λέγει όλα αυτά, 10-20 χρόνια, γιατί δεν έβγαιναν όπως βγαίνουν σήμερα να τα πούν πλέον ξεκάθαρα, να ξέρει ο κόσμος την αλήθεια? Και γιατί να δημιουργηθεί τόσος τεράστιος αστικός μύθος γύρω από τα chemtrails, όταν μπορούσαν πάρα πολύ εύκολα να το κάνουν αυτό? Θα σας πω γιατί. Δεν ήταν χαζοί. Οι άνθρωποι δεν είναι μαλάκες. Το έκαναν γιατί σου λέει, αν τα πρώτα χρόνια 10-20 δημιουργηθούν καρκίνοι, π.χ. στη Βέρεια ή στην Πέλα, θα έχουμε τι? Mass lawsuits, δηλαδή πολλές τεράστιες μηνύσεις μαμούθ από τον πληθυσμό για αποζημιώσεις, για θέματα υγείας. Όταν λοιπόν άρχισαν να βλέπουν ότι πέρασαν 10, πέρασαν 20, πέρασαν 30 χρόνια, 40-50 και έχουν δοκιμαστεί πλέον σε πολύ μεγάλη κλίμακα και βλέπουν ότι οι αντιδράσεις είναι ήπιες, το σώμα μας ψιλοσυνήθισε ή αντιδράει ήπιος, σου λέει είμαστε καλά τώρα, ας αρχίσουν να βγαίνουν οι δικοί μας, οι δικοί τους, οι δικοί μας στην τηλεόραση και σιγά σιγά να αρχίσουν να το παραδέχονται ότι κάνουμε τροποποίηση του καιρού. Πόσο εύκολο ήταν να το πούνε αυτό πριν 10 χρόνια? Καθόλου εύκολο. Τώρα πλέον με TikTok, με YouTube, που έχουμε βγει πολλοί YouTubers, έχουμε βγει πάρα πολλοί TikTokers,
και λένε την αλήθεια, τώρα αρχίζουν και τα λένε όλα. Και συνεχίζει. Αυτό που έλεγα πριν, υπάρχουν δύο τρόποι, δύο υλικά για να βομβαρδίζουν τα σύννεφα. Το ένα, όπως είπε, είναι τα υγροσκοπικά φυσίγγια. Πλέον λοιπόν ξέρουμε και πώς λέγονται. Λέγονται υγροσκοπικά φυσίγγια. Είναι στην ουσία απλό αλάτι, πολύ απλό αλάτι, γιατί το αλάτι έχει την ίδια κρυσταλλική δομή του πάγου. Ακριβώς το ίδιο γίνεται και με το χιόνι, αλλά και με το χαλάζι, με τη μόνη διαφορά ότι στο χαλάζι, εκτός από τα υγροσκοπικά φυσίγγια, εισάγονται πάλι με ειδικά αεροπλάνα, με την καθοδήγηση μετεωρολογικών ραντάρ, μέσα σε καταιγίδες φυσίγγια του ιωδιούχου, αυτό που είχα αναφέρει σε προγενέστερη εκπομπή, Αργύρο. Βλέπετε. Αυτή είναι η σωστή συμπεριφορά που έπρεπε να είχαν πριν 20 και 30 χρόνια. Αλλά όπως ανέλησα και πριν από λίγο, και φυσικά εσείς μπορεί να ξέρετε κάποια πράγματα που εμένα μου ξεφεύγουν, γι' αυτό θα ήθελα ό,τι ξέρετε πάνω στο ζήτημα αυτό να μου το γράψετε επειγόντως κάτω από τα σχόλια, γιατί δεν τα ξέρω όλα και ποτέ δεν έχω πει ότι τα ξέρω όλα. Οπότε θα με βοηθήσετε και εσείς εμένα να μου γράψετε τις περαιτέρω γνώσεις που έχετε πάνω στο θέμα αυτό, γιατί και εμένα μου άνοιξε κυριολεκτικά τα μάτια η Ελληνίδα μετεωρολόγος που ζει στο Ελσίνκι της Φινλανδίας, η οποία μου παραδέχτηκε με πολύ απλό τρόπο ότι εννοείται ότι συμβαίνουν όλα αυτά τα πράγματα, εννοείται πως γίνεται τροποποίηση του καιρού, εννοείται πως πάρα πολλές χώρες έχουν αυξήσει τα επίπεδα υγρασίας τους, εννοείται πως κάποιες άλλες έχουν μειωθεί τα επίπεδα υγρασίας και βροχής τους, ένεκα του γεγονότος πως κάποιες άλλες χώρες ουσιαστικά, το λέμε και έτσι πλέον, τους παίρνουν τη βροχή. Τους παίρνουν τη βροχή, ειδικά αν μιλάμε για περιοχές οι οποίες είναι πάρα πολύ κοντά η μία με την άλλη. Θα περιμένω οπωσδήποτε να δω τα σχόλιά σας, κάντε ένα like πριν φύγετε, κοινοποιήστε ελεύθερα την εκπομπή όπου θέλετε και θα περιμένω να διαβάσω τα σχόλιά σας. Τώρα, να δω πριν κλείσω, σας έχω βάλει μια δημοσκόπηση, πιστεύετε στα chemtrails και στους αεροψεκασμούς, πιστεύετε? Στα chemtrails και στους αεροψεκασμούς, 84% από περίπου 100 ψήφους, 99, λέει ναι. 6% λέει όχι, 8% λέει θα αποφασίσω αργότερα, μπράβο σας, και ένα 2% λέει θεωρία συνωμοσίας είναι. Εσείς το 2 με 3% που έχετε ψηφίσει πως θεωρία συνωμοσίας είναι, να βάλετε ένα ήταν, γιατί όπως φαίνεται αρχίζουν σιγά σιγά και τα παραδέχονται οι άνθρωποι οι οποίοι κάνουν την τροποποίηση του καιρού, και μάλιστα ο συγκεκριμένος, ο Γιώργος ο Φαραζούλης, είναι μετεωρολόγος, ειδικός στον τομέα τροποποίησης του καιρού. Οπότε σε λίγα χρόνια μπορεί και τα παιδιά σας να κάνουν μηχανογραφικό για να γίνουν ειδικοί στον τομέα τροποποίησης του καιρού. Τι σας είπα τώρα, Αυτά από μένα. Καλή συνέχεια σας εύχομαι. Όπως είπα και πριν, κάντε ένα like για να μπορέσουν πιο πολλοί άνθρωποι να δουν αυτήν την τόσο σημαντική εκπομπή και τα λέμε σε επόμενες εκπομπές. Από μένα, καλή συνέχεια σε όλους. Γεια σας.